σχέση με το, πώς το λέμε, με τη μερίσια διάταξη. Ο κύριος Τσαμούλης. Ευχαριστώ. Καταρχάς, Πρόεδρε, έκανες λάθος που δεν μου έδωσες τον λόγο, γιατί εδώ δεν πρέπει να ξεχωρίζεις επικεφαλής παρατάξεων. Όπως έδωσε ο κύριος Μιώτη και ο κύριος Τζούμι, ή θα έπρεπε πρώτα να αναγνώσεις αυτό που ήθελες και μετά να δώσεις τον λόγο, ή αφού δίνεις τον λόγο σε όλους μας και μετά να το κάνεις. Δεν μπορεί να το ξεχωρίζεις όποτε θέλεις. Διότι και εμείς, όταν κάνουμε λάθη καμιά φορά, εγώ πολλές φορές σου έχω πει συγγνώμη, Πρόεδρε, που καμιά φορά παίρνω τον λόγο έτσι. Πρέπει να θέλει θάρρος για να πει συγγνώμη. Από εκεί και μετά, όσον αφορά το θέμα για να το λήξουμε, κύριε Δήμαρχε. Δεν το έχετε εσείς. Καμία διακόπτω. Πρόεδρος είμαι και σε διακόπτω. Δεν το έχετε εσείς το θάρρος αυτό όμως, κύριε Ταρεκέ. Εγώ έχω ζητήσει πολλές φορές συγγνώμη. Καμία. Καμία μα καμία. Είναι μικρή. Εντάξει, συνεχίστε λοιπόν, κύριε Τσαμούλη. Όχι υποδείξει εμένα. Γιατί τι είστε εσείς. Έτσι, μπράβο. Να υποδείξω αφενός. Δεν κατάλαβα τι εννοείται. Κάτι πολύ περισσότερο από εσάς. Κάτι πολύ περισσότερο από εσάς. Φτάστε τα χρόνια μου και μετά τα συζητάμε. Πάμε παρακάτω στην Νικολάκη. Ηλικία κάτω πέρα τα σουλή και να κόψει την Νικολάκη. Θα μου απευθύνεις τον λόγο που σου μιλάω. Το καταλαβες. Τον Νικολάκη θα το πεις στο παιδί σου, θα το πεις στο φίλο σου, θα το πεις στο σύντροφό σου, όχι εδώ. Προχωράτε κύριε Τσαμούλη και μου χτυπάτε νέα το χέρι. Ακούς τι σου λέω. Να σέβεσαι. Έφτασα σε 80 χρονών για να να σε αποβάλω. Θα σέβεσαι. Θα σέβεσαι. Δεν θα διστάσω να σε αποβάλω. Δεν μπορείς να το κάνεις όταν προσβάλλεις τον άλλο. Εντάξει, δεν σας προσβάλλω λοιπόν κύριε Τσαμούλο. Αν θες ήταν συγγνώμη και μετά πες να το αποβάλεις. Θα χτες 100 φορές συγγνώμη από μένα. Αυτό σου λέω. Εντάξει, και λόγω ηλικίας. Πάμε παρακάτω. Και δεν μετράει εδώ πέρα. Πάμε παρακάτω. Θεσμικά συμβιώνουμε, στο έχω πει 100 φορές. Εντάξει. Εντάξει, η ηλικία δεν μετράει. Αν έφτανε η ηλικία θα ήταν αλλιώς τα πράγματα. Η ευγένεια είναι μεγάλο προσόν. Εσύ δεν το έχεις. Εντάξει, δυστυχώς εσύ σήμερα το στερήσει κύριε Τσαμούλο. Πάμε παρακάτω πάντων. Να δεν θέλω να πέσω στο επίπεδο το δικό σας κύριε Πρόεδρε. Εγώ θέλω να πω ότι το θέμα αυτό δεν το φτάνει κύριε Τσαμούλο. Κύριε Δήμαρχε, αυτό το θέμα είναι, σας ζητάμε ουσιαστικά